βάσουμε. Το πρόβλημα ξεκινάει και γίνεται έντονο όταν έχουμε χάσει τελείως την πίεση ή όταν είναι ξεφούσκωτο. Εκεί, εάν το περπατήσουμε το λάσκο ξεφούσκωτο, θα καταστρέψουμε, παθαίνει υπερθέρμανση ο σκελετός και μπορεί να καταστρέψουμε το λάσκο. Να πετάξει τα λεγόμενα βυζιά, καρούμπαλα, εξοκόμματα. Άρα η πρώτη μας λύση είναι να βρούμε έναν αέρα. Άρα μιλάει διαφορετικό κομπρεσέρ, έτσι, να πει κάτι. Συνήθως οι εμπόροι έχουν αμπούλες που μπορούμε να φουσκώσουμε το λάσκο. Εάν μπορέσουμε και καταλάβουμε ότι κάποιο βουλκανιζατέρ, κάποιο βενζινάδικο είναι σε πολύ κοντινά απόσταση, 1-2 χιλιόμετρα, καλό είναι να κατέβουμε από τη μοτοσυκλέτα μας και να την περπατήσουμε βάζοντας μπροστά, μην μας κουραστεί γιατί είναι και μεγάλη η μοτοσυκλέτα σας, και να το πάμε εκεί πέρα, να μπορέσουμε να του βάλουμε αέρα ή αν έχουμε την αμπούλα και από εκεί πέρα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία να ξεκινήσει η επισκευή. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα είναι να εστιάσουμε τι κατεύθυνση, τι φορά έχει η πρόβα που έχουμε πατήσει, η βίδα. Πώς το καταλαβαίνουμε? Άμα έχει μπει μέσα και τι θέλει, είναι μόνο όπως το βλέπεις εκεί. Ξεκινάμε και την τραβάμε λίγο έξω, δεν την βγάζουμε κατευθείαν. Για να δούμε την κλίση αυτή που έχει τρυπήσει στο ελαστικό μας. Έτσι. Παραδείγματος χάρη, θα πάρουμε μια κάθε βίδα, την ξεφυδώνουμε, καλό να την ξεφυδώσουμε για να μην καταστρέψουμε, αν είναι μεγάλη βίδα, η πρόβα μην καταστρέψουμε το σκελετό. Ξεκινάμε, την ξεφυδώνουμε λιγάκι, δεν την βγάζουμε τελείως, δεν την αφαιρούμε, μέχρι να ακούσουμε ότι κάπου ξεκινάει και ξεφυσάει ο αέρας. Αυτή η πολυτέλεια, το νερό, δεν θα μπορούσαμε να το έχουμε σε αυτή στην εθνική οδόση στον δρόμο που θα είμαστε. Μπορούμε και με λίγο σάλιο να καταλάβουμε ότι όντως κάνει. Γιατί μπορεί απλά να έχουμε πατήσει μια βίδα και να μην έχει σχολήσει με το σκελετό, άρα δεν χρειάζεται να κάνουμε επισκευή. Το πρώτο πράγμα, βλέπουμε τη φυσαλίδα, ότι βεβαιώνουμε ότι κάνουμε το λάστιχο μας. Ετοιμάζουμε τα σύνεργα που μπορεί να έχει ο καθένας μας. Τα περισσότερα παιδιά έχουν ένα σετ επισκευής. Σηκώνε το ψηλά, τρία να φέρω. Περνάμε το κορδόνι. Εκείνη την ώρα μπορεί να μην έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε και ένα καρδί να σκουπίσουμε. Βασικός παράγοντας είναι το κορδόνι, εάν έχουμε λερωμένα χέρια, να μην το πιάσουμε. Γιατί δεν μπορεί να στεγνοποιήσει τελεία την ώρα που θα μπούμε στο λάσκο. Είναι άλλα κορδόνια που είναι σχεδόν σκηνή με κόλλα και είναι και άλλα σαν και αυτό εδώ που είναι ελαστικό και χωρίς να βάλουμε κόλλα, τριντεντώνει μέσα μπορεί να στεγνοποιήσει το λάστιχό μας. Τα περισσότερα όμως συνήθως έχουν και κόλλα. Κάτι καφέ δεν είναι, Ανδρέα, που είναι πιο καφετή, πιο ψυχρόδη. Αυτά συνήθως έχουν σκηνή μέσα με κόλλα, τα οποία να προσέξετε, εάν είναι σε υψηλή θερμοκρασία, αν τα έχει χτυπήσει ο ήλιος, αυτή η κόλλα ξεραίνεται. Με αποτέλεσμα, κάνουμε το κορδόνι και μπορεί να ξαναχάνει. Το κορδόνι είναι η επισκευή του κορδονιού στον δρόμο, είναι κάτι το προσωρινό. Θα το κάνουμε μέχρι να πάμε στο πιο κοντινό βουλκανιζατέρ. Για να το επισκευάσει εσωτερικά από μέσα και να μπορέσει να κάνουμε μαζί. Σωστά. Λοιπόν, βασική προϋπόθεση είπαμε να έχει αέρα μέσα το λάστιχο. Ξεβιδώνουμε σιγά σιγά τη βίδα και ετοιμάζουμε το σουβλί που θα έχουμε και προσέχουμε να έχουμε, είπαμε, την ίδια κατεύθυνση. Δεν κάνει να το τρυπήσουμε το λάστιχο προς άλλη κατεύθυνση, γιατί μπορεί να κάνουμε κορδόνι και πάλι μπορεί να μας ξαναχάνει το λάστιχο. Ελέγχουμε πάρα πολύ και ξεκινάμε και πιέζουμε σιγά σιγά και κυκλικά το σουβλί ώστε να μπορέσουμε να ανοίξουμε λίγο παραπάνω την τρύπα του ελαστικού για να μπορέσει να μπει το κορδόνι, γιατί σίγουρα το κορδόνι είναι πολύ μεγαλύτερο.
Δεν βιαζόμαστε, δεν μας πιάνει ο πανικός. Και ετοιμαζόμαστε να αφαιρέσουμε με το ένα χέρι το σουβλί και με το άλλο κατευθείαν, για να μας φύγει και αέρας, να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε το κορδόνι. Υπενθυμίζω ότι όταν είναι ξεπούσκοντο το λάσκο ή χάσει αέρα, δεν έχει τη σωστή πίεση από 40, μπορεί να είναι 30-25, αδυνατή, μας πιέζει και πάρα πολύ για να εισχωρήσουμε μέσα και το σουβλί και να περάσουμε και το κορδόνι. Είναι αδύνατο και μπορεί να καταστρέψουμε και το λάσκο ή να σπάσουμε τα λινά που έχει ο σκελετός μέσα. Αφαιρούμε με προσοχή το σουβλί και έχουμε έτοιμη την κατεύθυνση για να εισχωρήσει το κορδόνι. Πιέζουμε λίγο παραπάνω και στρίβοντας το καρπό μας εισχωρεί μέσα το κορδόνι. Κάνουμε αυτή την κυκλική κίνηση για να μπορέσει να εισχωρήσει μέσα. Το αφήνουμε, δεν μας πιάνει πάνικος να το τραβήξουμε, γιατί μπορεί, αν το τραβήξουμε απότομα, να μας ξαναβγεί ολόκληρο το κορδόνι έξω. Σιγά σιγά, κυκλικά, και το αφαιρέσαμε. Πριν ακόμα το κόψουμε, γιατί πρέπει να κόψουμε το υπόλοιπο που έχει μείνει έξω από το λάστιχο, επιβεβαιώνουμε, είπαμε μπορεί να μην έχουμε το νερό μαζί μας, λίγο σάκιο θα κάνει ίσως δουλειά, επιβεβαιώνουμε να δούμε αν χάνει. Εφόσον επιβεβαιωθούμε ότι χάνει, έχουμε ένα ξηραφάκι και παράλληλα με το ελαστικό ξεκινάμε και το κόβουμε. Ναι, μπορεί να το μασίσει άσφαλα κάποια στιγμή όταν σκοτάζουμε και να το τραβάει σιγά σιγά, να το κουνάει και να μπορεί να μην κάνει τη σωστή δουλειά. Καλό είναι να το φέρουμε πρόσωπο. Υπάρχει κίνηση να το πετάξετε αυτό σε περίπτωση που είναι όλα καλά της υγιεινής και θέλησης σου, δηλαδή ταξιδεύεις. Στατιστικά τι συμβαίνει από την εμπειρία που έχεις, δηλαδή το βάζεις και πας. Από προσωπική εμπειρία, όταν είναι καινούργιος ο σκελετός, όταν είναι καινούργιο το ελαστικό και είναι σωστή η επισκευή του ελαστικού το κορδόνι, δεν έχει παρουσιαστεί περίπτωση να πετάξει κορδόνι. Όταν είναι παλιός και κουρασμένος ο σκελετός και το ελαστικό και είναι μεγάλη τρύπα ή δεν έχει γίνει σωστό το κορδόνι, έχει πετάξει κορδόνι. Βέβαια, στις συγκεκριμένες περιπτώσεις μπορεί να μην επιτρεπόταν καν να γίνει το κορδόνι, να ήταν μεγάλη τρύπα, έχει υπάρξει πολύ μεγάλο καθί, το οποίο θέλει καθαρά και παρελθόν επισκευή. Μας βοηθάει να το εισχωρεί μέσα η λαβή πολύ καλύτερο το κορδόνι. Αν μπορείς και το πάρεις κατευθείαν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν το πάρεις κατευθείαν, πρέπει να πάρεις μισή στροφή, μια στροφή πλήρη, για να μπορέσει και η κόλλα να κάτσει και να μπορέσει να κάτσει το κορδόνι και να στεγανοποιήσει. Είναι η ασφάλειά μας. Θα κάνει κάποιος μια δοκιμή εδώ πέρα, μπορούμε, έχουμε δυνατότητα. Θα σας εκπαιδεύσω όλους, όχι ένας. Κωστή, να ξέρεις, είσαι ο πρώτος, έτσι. Κωστή, θα είσαι ο πρώτος, να ξέρεις.